Η κεντρική γραμμή της Νέας Δημοκρατίας είναι η εξής. Η λελογισμένη μείωση της φορολογίας αποτελεί απαραίτητο συστατικό για να μπορεί η χώρα να μπει σε μια δυναμική τροχιά ανάπτυξης. Φορεί μόνο προς τα κάτω. Το ξαναλέω. Είναι μαθηματικώς βέβαιο ότι η αύξηση του ΦΠΑ στην εστίαση θα αυξήσει τη φοροδιαφυγή. Οι δε προβλέψεις σας είναι για τα πανηγύρια. Το ξαναλέω. Αύξηση φορολογικών στελεστών ισοδυναμεί με λιγότερα έσοδα. Δεν θα πληρώσει ο απλός πολίτης με αύξηση του ΦΠΑ. Δεν θα την πληρώσει. Δεν πρέπει να την πληρώσει. Είναι λάθος. Το ξαναλέω. Η αύξηση των φόρων οδηγεί με μαθηματική βεβαιότητα σε μια εκτεταμένη φοροδιαφυγή. Γι' αυτό και όταν μειώσαμε το ΦΠΑ στην εστίαση, κόπηκαν τελικά πολύ περισσότερες αποδείξεις. Θα πάμε στο 13% σε όλα, δηλαδή. Στην εστίαση. Στην εστίαση. Μπορούμε να μειώσουμε άμεσα το ΦΠΑ στην εστίαση. Εστίαση και διαμονή. Συνολικά στην εστίαση. Θα μειώσω το ΦΠΑ μόνο στην εστίαση. Εγγυάστε κανένας νέος φόρος και πάμε μπρος. Το ξαναλέω. Αλλά και περαιτέρω Ναι. μείωση φόρων. Οι φόροι με Μητσοτάκη μόνο προς τα κάτω. Τελεία. Το είπαμε, το κάναμε. Μπράβο, φαίνεται. Θα μου πείτε γιατί δεν μειώσατε το ΦΠΑ. Διότι δεν δουλεύει αυτή η πολιτική. Κόπηκαν τελικά πολύ περισσότερες αποδείξεις. Εσείς οι ίδιοι δεν είχατε πει ότι θα μειώσετε το ΦΠΑ. Όλοι οι φόροι μόνο προς τα κάτω. Αξιολογώ μεταξύ των επιλογών μου ποια είναι η καλύτερη δυνατή επιλογή. Άρα μπορεί να αλλάξετε άποψη. Όχι, για το ΦΠΑ δεν θα αλλάξω άποψη. Επιμένω πάρα πολύ. Σταμάτα, όπα. Πόσο θα τσακιστεί η αγορά για να το καταλάβετε, κύριε Ξαναγιαννακοπούλου. Το ξαναλέω. Είναι για τα πανηγύρια. Και έτσι θα συνεχίσουμε.